Λοιπόν, είπα να βγάλω ένα βιντεάκι. Δεν ξέρω πως θα φαίνεται. Στο παρόν δεν περνάει κανείς. Πάμε γύρω στα 12, 75 στροφές και κανόνα 69, 170 παλμούς. Ανεβαίνει με λίγο τώρα που ανεβαίνει και η κλίση. Αποδοχές, μικρή κουράση, αλλά έχουμε ακόμα. Άμα θέλουμε. Ωραία. Δεν περνάει κανείς. Μας περάσει και για τρελούς. Λοιπόν, η ώρα είναι, τι ώρα είναι, 4 και 10. Έχουμε κάνει 52. Γυρνάμε τα ζαχαροχώρια. Γυρνάμε, ναι, όλοι εμείς γυρνάμε. Αυτό το πίσω, αυτό το μπροστά και εγώ. Όλοι μαζί παρέα. Θα το κλείσω. Δεν ξέρω πως φαίνεται, δεν πειράζει, υγεία. Από καιρό είναι φιά, αλλά καλά είναι. Δεν βρέχει. Εδώ μπροστά μάλλον αρχίζουμε να καταφορίζουμε. Η παλμή είναι στους 178. Θα βλέπουμε και κάπου εδώ πέρα. Ό,τι φαίνεται τέλος πάντων. Και μετά η κατάβαση. Αυτά. Bye.